Σήμερα φτιάχνουμε μπουγιουρντί, ο πιο μερακλείδικος μεζές για την παρέα. Για να το φτιάξουμε, ξεκινάμε με τις πιπεριές μας, τις καθαρίζουμε, αφαιρούμε τα σπόρια και έπειτα τις κόβουμε σε μικρές ροδέλες. Το μυστικό εδώ είναι να τις κόψουμε σε λεπτές ροδέλες, έτσι ώστε να ψηθούν, να μελώσουν και να είναι μαλακές όταν θα ετοιμαστούν. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε και αφαιρούμε τα σπόρια και κόβουμε σε ροδέλες και την κόκκινη πιπεριά μας. Έπειτα παίρνουμε τη ντομάτα, θέλουμε να είναι όσο πιο ώριμη γίνεται, αφαιρούμε το κοτσάνι και την κόβουμε σε μικρά καρέ. Παίρνουμε το σκέφος μας, βάζουμε τις πιπεριές ανάμεικτες, τις μισές, προσθέτουμε τη μισή ντομάτα από πάνω τους. Θρηματίζουμε πάνω στην ντομάτα τη φέτα. Και έπειτα ρίχνουμε τις υπόλοιπες πιπεριές. Την υπόλοιπη ντομάτα. Προσθέτουμε αλάτι, μπούκοβο, όσο αντέχουμε και όσο πικάντικο το θέλουμε, λίγη ρίγανη, πάπρικα. Ραντίζουμε με ελαιόλαδο και πασπαλίζουμε με το τριμμένο μαλακοτηράκι. Σκεπάζουμε πρώτα με μία ελαδόκολλα και έπειτα από πάνω κλείνουμε με το αλμινόχαρτο. Αν το σκεύος μας έχει καπάκι, μπορούμε να το σκεπάσουμε με αυτό. Και το βάζουμε στο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου, στις αντιστάσεις, σκεπασμένο για περίπου 25 λεπτά. Έπειτα αφαιρούμε το αλμινόχαρτο, το γυρίζουμε στον αέρα και το αφήνουμε άλλα 10 λεπτάκια έτσι. Γαρνίρεις αν θέλεις και με πάπρικα. Και αυτό ήταν τόσο απλά, το μπουγιουρντί μας είναι έτοιμο για να το απολαύσει όλη η παρέα. Βάλτε το στο τραπεζάκι σας με όποιο ποτό σας αρέσει και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο λάθος, χρειάζεται και λίγο ψωμάκι για να βουτάτε. Φτιάξτε το, όπως είδατε έχει πάρα πολύ λίγα υλικά και γίνεται σε λιγότερο από μισή ώρα. Να το απολαύσετε αναλυτικά, την εκτέλεση και τα υλικά θα τα βρείτε στο pax.gr. Αν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να κάνετε like γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Να μου αφήσετε από κάτω το σχόλιο σας ή μία καρδούλα και φυσικά να ακολουθείτε το Pax για να μην χάνετε καμία νέα συνταγή. Εμείς θα τα πούμε σε μία επόμενη. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια σας!